Αδέρφια μου αλήτες πουλιά, καλώς ήρθατε στο 4ο επεισόδιο της σειράς με τον Τόλι Βοσκόπουλο, τον πρίγκιπα. Στο σημερινό επεισόδιο θα ξεφυλίσουμε τις πιο καθοριστικές, τις πιο ανθρώπινες, τις πιο άγνωστες σελίδες από τη ζωή του μεριάνου μας καλλιτέχνη. Θα δούμε πως το πείσμα και η ξενομανία της μάνας τον έφεραν από τη γαλλική σχολή του Πειραιά μέχρι την Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου και πως ο ίδιος, μη αντέχοντας μακριά από την πατρίδα, επέστρεψε άρον-άρον για να ακολουθήσει το μεγάλο του πεπρωμένο. Θα γνωρίσουμε την ιστορία των γονιών του, δύο ανθρώπων με θεϊκές φωνές που ερωτεύτηκαν παράφορα. Κλέφτηκαν κοντά στις οικονομικές διαφορές τους και κουβαλούσαν στις αποσκευές τους το άρωμα και τις απίστευτες ιστορίες αδελφοσύνης από τη Μικρά Ασία. Θα ακούσετε για το πώς η ίδια η μουσική και το ούτι έσωσαν κυριολεκτικά τη ζωή του πατέρα του την ίστατη στιγμή μπροστά στον ίδιο του τον Λάκο στην αιχμαλωσία των Τούρκων. Και βέβαια θα μπούμε στα πρώτα του βήματα στη μουσική και στο θέατρο, από τις εφηβικές καντάδες στις γειτονιές και το ανελαίητο κυνήγι της μάνας του με τους αστιφύλακες και τα σκουπόξυλα για τα μάτια μιας γυναίκας. Η μητέρα ήταν αγρίκος, ήταν τσαούσα. Είναι και της μόδας αυτή τώρα η... Ναι, εσείς το λέτε όμως με την παλιά έννοια της λέξης. Από εκεί την ξέρω εγώ τη λέξη. Έτσι. Ήταν άγρια, πολύ. Είναι όπως είναι ακριβώς η γυναίκα μου τώρα. Χωρίς να ήταν κακιά. Ήταν η καλοσύνη προσωποποιημένη σε άνθρωπο. Όπως είναι αυτή τη στιγμή η γυναίκα μου. Αλλά ήταν σκληρή, πολύ σκληρή. Δεν σήκωνε μίγα στο σπαθί της καθόλου. Ήταν αυστηρή και ήθελε το κάθε τι να το τακτοποιεί με αυστηρότητα. Έτσι όπως ακριβώς πάλι σου λέω είναι η γυναίκα μου. Έτσι είναι ακριβώς η γυναίκα μου και έρχονται πολλές φορές που μου τη θυμίζει. Μέχρι το γάμο εξπρές με τη Στέλλα Στρατηγού, τη φτώχεια, τα μεγάλα χρέη του θεάτρου Περοκέ και το σκληρό ταξίδι της ξενιτιάς που τον οδήγησε μέχρι και την άλλη άκρη του κόσμου, στην Αυστραλία. Καθίστε αναπαυτικά, η συνέχεια είναι συγκλονιστική. Και συνεχίζοντας από το επεισόδιο 3, μέσα σε αυτό το κλίμα, με τα σκληρά χρόνια της κατοχής να περνάνε, ο μικρός Τόλιος μεγάλωνε περιτριγυρισμένος από φροντίδα, αγαθά και απλόχερη αγάπη. Ο Τόλιος ήταν η μεγάλη τους αδυναμία, το καμάρι τους. Η μάνα του μάλιστα δεν έκρυβε ποτέ τα λόγια της. «Αυτός είναι η ψυχή μου και τα μάτια μου», έλεγε και ξαναέλεγε και συμπλήρωνε με νόημα, ένας αλλά λέοντας. Από την άλλη, ο πατέρας του, άνθρωπος λιγομίλητος από συνήθεια, τον καμάρωνε και αυτό στα κρυφά. Του είχε μια ξεχωριστή ιδιαίτερη αδυναμία και τον ξεχώριζε από τα κορίτσια της οικογένειας. Δεν ξέρω για ποιο λόγο είχα μια αδυναμία στον πατέρα. Ήτανε και οι δύο σπουδαίοι. Και είμαι και υπερήφανος που γεννήθηκα από αυτούς τους δύο ανθρώπους. Κρίμα που δεν υπάρχουν πια. Ο πατέρας ήταν αυστηρός άνθρωπος. Όχι, ο πατέρας δεν ήταν καθόλου αυστηρός. Ο πατέρας ήταν ένας άνθρωπος που θα τον παραβάλλω αυτή τη στιγμή με τον εαυτό μου και με το παιδί μου. Ήταν ένας μαλθακός, ήρεμος, ήσυχος οικογενειάρχης, αλλά δεν ξέραμε και δεν ξέρουμε ακόμα τα παιδιά για ποιο λόγο, όχι τον φοβόμασταν, τον σεβόμασταν πολύ. Είχε μια προσωπικότητα αυτός ο άνθρωπος και ήταν σαν να τον φοβόμασταν με λίγα λόγια. Ενώ δεν τον φοβόμασταν, τον σεβόμασταν. Είχε καταφέρει να επιβληθεί στην οικογένειά του Τόσο χωρίς να κάνει κάτι το ιδιαίτερο. Τίποτα, απολύτως τίποτα. Τον πατέρα μου δεν τον άκουσα να μιλάει ποτέ. Έλεγε στη ζωή του ένα ναι
ή ένα όχι. Τον πατέρα μου τον άκουσα για πρώτη φορά να μιλάει την ημέρα που πέθανε η μητέρα μου. Εκεί άκουσα τον πατέρα μου να μιλάει. Και επειδή είπα θα συγκρίνω τον εαυτό μου, αυτό συμβαίνει και εμένα με το παιδί μου αυτή τη στιγμή. Ενώ εγώ είμαι ο μπαμπάκας που τη λατρεύω, που δεν την έχω χτυπήσει ποτέ, που δεν την έχω μαλώσει ποτέ την κόρη μου. Δεν ξέρω για ποιο λόγο αυτό το παιδί μου έχει μια... Είναι αυτό που ένιωθα κι εγώ με τον πατέρα μου. Ξέρεις, δεν με φοβάται, με σέβεται, αλλά σε υπερβολικό βαθμό που φτάνει στο σημείο που να λες με φοβάται. Όταν όμως ήρθε η ώρα του σχολείου, ο Τόλιος δεν αποδείχθηκε δάκι κανένας αριστούχος μαθητής, κανένας πρώτος των πρώτων. Εντάξει, δεν έμεινε ποτέ στην ίδια τάξη, αλλά σίγουρα δεν το έλεγες και το πιο δυνατό του σημείο. Αυτά είναι λόγια της αδερφής του της Παναγιώτας. Υπενθυμίζω. Ήσασταν καλός μαθητής ή κακός μαθητής, άτακτος? Ήμουν πολύ άτακτος, ναι. Καλός μαθητής ήμουνα. Αλλά ήμουνα πολύ άτακτη, ήμουνα πολύ ζωηρό παιδί. Για να μην σου πω ότι είμαι ακόμα. Τώρα πια, εδώ και λίγα χρόνια, δεν είμαι τόσο πολύ. Αλλά μέχρι πριν λίγα χρόνια ήμουνα πολύ ζωηρός. Σε σημείο που θυμάμαι ότι όταν σπούδαζα εδώ στη γαλλική σχολή, στο κολέγιο των Γαλλικός Φρερίδες, τους παπάδες που λέμε, είχα κάνει τέτοιες φασαρίες που με διώξανε από τα κολέγια αυτά, τα μεγάλα. Έχουν το δικαίωμα, δεν ξέρω αν το έχουν τώρα, αλλά τότε το είχανε. Όταν είναι κάποιος αρχιταραξίας που λέμε, να τον αποβάλουν από όλα τα γυμνάσια, από όλα τα σχολεία του κράτους. Μπορεί δηλαδή να σπουδάσει από εκεί και πέρα, αν θέλει, το παιδί, ο μαθητής, ο σπουδαστής, έξω από την Ελλάδα. Όχι στην Ελλάδα. Εγώ ήμουν τόσο ζωηρός που Είχατε την ανώτατη διάκριση. Εκεί. Ο αρχιταραξίας σχολής, όπου έπρεπε για να συνεχίσω τις σπουδές μου να πάω κάπου αλλού. Σε ένα άλλο κράτος. Έτσι τα καλοκαίρια που τα σχολεία έκλειναν, ο πατέρας του τον έπαιρνε μαζί του στη δουλειά, στο μαγαζί που διατηρούσε στη Λαχαναγορά. Τον προόριζε για διάδοχό του. Ήθελε να τον προετοιμάσει κατάλληλα, ώστε όταν ο ίδιος θα αποτραβιόταν από την ενεργό δράση, ο γιος του να αναλάβει τα ηνία. Ο πατέρας, οι γονείς μου, ήταν πρόσφυγες. Από τη Μικρά Ασία ήρθαν με το διωγμό το 22 και όπως θα ξέρουμε όλοι και περισσότεροι πρέπει να ξέρουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι ήρθαν επί ξύλου κρεμάμενοι εδώ. Δεν υπήρχε ούτε μία δραχμή και προσπαθούσε ο καθένας να δημιουργήσει κάτι για να ζήσει όχι την οικογένειά του και τα παιδιά του, αλλά απλώς και τον εαυτό του ακόμα. Τόσο δύσκολα ήταν τα πράγματα για αυτούς. Όσοι καταφέραν λοιπόν και κάναν κάτι ήταν ευτυχείς και το θεωρούσαν και πάρα πολύ σπουδαίο σαν επίτευγμα, το ότι μπορέσανε να μην είναι υπάλληλοι κάπου, να έχουν ένα δικό τους μαγαζάκι, να λέγονται αφεντικά. Ένας από αυτούς λοιπόν ήταν ο πατέρας μου. Κατάφερε και μπήκε μέσα στη Λαχαναγορά, στα λεμονάδικα. Μου επιτρέπεις να καπνίσω? Βεβαιότατα. Σε ευχαριστώ πολύ. Ο πατέρας λοιπόν τότε κατάφερε και έκανε μια δουλειά μέσα στη Λαχαναγορά, όπως ξέρεις. Και ήταν πάρα πολύ περήφανος που είχε γραφτεί το όνομά του έξω από το μαγαζί. Ήτανε το αφεντικό. Έστω και αν ακόμα το υπηρετικό του προσωπικό ήταν ένα άτομο. Ήταν όμως αφεντικό. Υπήρχε ένας άνθρωπος που τον έλεγε αφεντικό. Αυτό γι' αυτό ήταν σπουδαίο. Και ήθελε... Οι άνθρωποι ήρθαν και ξαναφτιάχτηκαν από το μηδέν. Και γι' αυτό, και γι' αυτό το θεωρούσαν σπουδαίο όλοι αυτοί που καταφέραν να φτιάξουν έστω και μια τρυπούλα, ένα μαγαζάκι που να έχουν το όνομά τους απ' έξω
και να μην έχουν κάποιον να τους κάνει κουμάντο, αλλά να κάνουν αυτοί κουμάντο, έστω και σε έναν άνθρωπο. Νιώθανε δε τόσο υπερήφανα που ο πατέρας μου, ας πούμε, ήθελε οπωσδήποτε να με κάνει μανάβη για να μην χαθεί το όνομα του μανάβικου έξω από το μανάβικο. Είχε γράψει για να συνεχιστεί η παράδοση. Ναι, γιατί... Και να μείνει το Βοσκόπουλο. Αυτός ήταν και ο λόγος που έκανε πολλά παιδιά. Προσπαθούσε να βρει το αγόρι. Γιατί έλεγε να βάλω μέσα στη λαχαναγορά κορίτσι να αναλάβει τώρα τη δουλειά του μανάβικου, δεν γίνεται. Πάντως να το πούμε χαμογελώντας, όχι μόνο το βρήκε το αγόρι, αλλά βρήκε και το αγόρι που το όνομα το έκανε διάσημο. Έτσι. Τώρα, ήταν τυχερός λοιπόν από αυτή την άποψη και μάλλον καλά έκανε που έψαξε για να διατηρήσει το όνομα. Η μάνα τους όμως είχε τελείως διαφορετική γνώμη. Δεν ήθελε ούτε να τα ακούσει και οι καυγάδες με τον πατέρα για αυτό το θέμα ήταν καθημερινό φαινόμενο. Και λέει η μάνα, εγώ δεν θα κάνω το γιο μου μανάβη, αν είναι δυνατόν, ακούσε εκεί μανάβη, φώναζε εξοργισμένη η μάνα. Και ο πατέρας, προσπαθώντας να υπερασπιστεί τη δουλειά του, της απαντούσε, Κατίνα, μανάβης δεν είμαι κι εγώ, τι έπαθες δηλαδή που είμαι μανάβης, και έπειτα δεν είμαι ένας απλός μανάβης, στο κάτω-κάτω της γραφής, μπορώ μανάβης είμαι, αγοράζω και πουλάω χονδρικά. Δεν είναι Γιάννης, είμαι Γιαννάκης, εγώ έχω για το γιο μου άλλα όνειρα και σχέδια και όχι τα μαναβίστικά σου, έλεγε η μάνα. Και τώρα φίλοι μου περνάμε στη γαλλική σχολή στον Πειραιά και κάπως έτσι με τη μάνα να επιβάλλει το δικό της, μόλις ο Τόιος τελείωσε το δημοτικό, βρέθηκε να φοιτά στη γαλλική σχολή, στον Άγιο Παύλο στον Πειραιά, στους φρέριδες όπως τους αποκαλούσαν τότε. Εκείνη την περίοδο η αδερφή του, η Γαριφαλιά, ήταν ήδη παντρεμένη και ζούσε μόνιμα στην Αίγυπτο. Αν ο Τόιος κατάφερε τελικά να αποφοιτήσει από τη γαλλική σχολή, παραμένει άγνωστο, κανείς δεν το θυμάται με σιγουριά. Το μόνο σίγουρο ήταν το πείσμα της μάνας του. Είχε βλέπετε μια έντονη ξενομανία, ένα ελάττωμα που ευτυχώς ο Τόιος δεν κληρονόμησε καθόλου. Πίστευε ακράδαντα πως ό,τι προερχόταν από το εξωτερικό, ό,τι ήταν έξω από την Ελλάδα, ήταν αυτομάτως και ανώτερο και καλύτερο. Όσοι μας ακούτε θα καταλαβαίνετε ότι και πολλοί γονείς αυτές τις μέρες έχουν την ίδια άποψη. Ο Τόιος στην Αίγυπτο, φίλοι μου, με αυτή την νοοτροπία σκέφτηκε ότι και τα σχολεία στην Αίγυπτο θα ήταν σαφώς ανώτερα. Και μιας και η Γαριφαλιά βρισκόταν ήδη εκεί, παίρνει τη μεγάλη απόφαση και στέλνει τον Τόιο να σπουδάσει στην Αλεξάνδρεια. Μόνο που του ίδιου του Τόιου δεν του άρεσε καθόλου αυτή η ιδέα. Η γη των πυραμίδων δεν του έκανε καθόλου καλή εντύπωση. Το σκηνικό δεν τον τράβηξε. Άντεξε να μείνει εκεί μόλις μία σεζόν. Δεν άντεξε παραπάνω ο Τόιος. Έτσι παίρνει χαρτί και στυλό, γράφει ένα γράμμα στον πατέρα του και του ζητάει να γυρίσει πίσω. Ο πατέρας που εδώ που τα λέμε με μισή καρδιά και βαριά ανάσα τον είχε αφήσει να φύγει μακριά του στα ξένα, έτρεξε αμέσως, πήγε και τον μάζεψε, νιώθοντας μάλιστα τεράστια χαρά που έφερνε το γιο του πίσω. Η ιδέα της μάνας να στείλει το παιδί σε σχολείο εκτός Ελλάδος δεν του άρεσε ποτέ, αλλά βλέπεις εκείνη ήταν που περνούσε πάντα το δικό της μέσα στο σπίτι. Ευτυχώς όμως για τον πατέρα μας που του Τόιου δεν του άρεσε η ξένη γη, η αλήθεια είναι πως και τώρα εξακολουθεί να μην του αρέσει εκτός Ελλάδος και γι' αυτό και τον έφερε πίσω άρον-άρον. Μετά την επιστροφή του από την Αίγυπτο, ο Τόιος γράφτηκε στη σχολή Πάρμερ. Εκείνη ακριβώς την περίοδο η αδερφή του, η Γαριφαλιά, χώρισε από τον άντρα της και επέστρεψε μόνιμα στην Ελλάδα. Είχε γυρίσει με μια μεγάλη απόφαση. Ξεσηκώθηκε να πάει σε δραματική σχολή για να γίνει ηθοποιός. Ο Τόιος, που τόσο καιρό άκουγε τη μάνα τους να επαναλαμβάνει συνεχώς το γνωστό «εγώ δεν θα τον κάνω μανάβη», δεν ήθελε και πολύ, αφορμή έψαχνε. Έτσι, μία μέρα το ρίχνει ορθά κοφτά στη μάνα και στον πατέρα.
Θα πάω κι εγώ μαζί με τη Γαριφαλιά στη δραματική σχολή να γίνω ηθοποιός. Η μάνα τους που δεν χαρούσε ποτέ χατήρι στο γιο της ήθελε ό,τι ήθελε και εκείνος, οπότε δεν έφερε καμία αντίρρηση. Ο πατέρας όμως, ο πατέρας είχε πολλές και σοβαρές αντιρρήσεις, κυρίως επειδή το μεγάλο του όνειρο ήταν να το δει μία μέρα διάδοχό του στη δουλειά, να μπει στο μαγαζί και να τον ξεκουράσει. Ο μικρός όμως επέμενε και εδώ που τα λέμε μεταξύ μας ήταν και λίγο τεμπελάκος, λέει η αδερφή του. Λίγος είναι ο κόσμος που ξέρει ότι το ξεκίνημα δεν ήταν σαν τραγουδιστής, το ξεκίνημα ήταν από το θέατρο. Έτσι δεν είναι? Ναι. Και έχω διαβάσει σε παλιότερες συνεντεύξεις ότι όταν συναντήσατε τον πατέρα σας για να του πείτε διάλεξα το θέατρο, τι ξέρεις, ο άνθρωπος έμεινε αποσβολωμένος. Ευνηδιάστηκε. Έτσι δεν είναι? Ξέρεις πάρα πολλά. Τα έχεις διαβάσει, τα έχω ξαναπεί. Έχω διαβάσει παλιότερες συνεντεύξεις. Αυτό είναι ένα συγκλονιστικό σημείο της ζωής μου, που κάθε φορά που το λέω συγκινούμε πάρα πολύ και δεν θα ήθελα να το λέω, γιατί φοβάμαι ότι γίνομαι λίγο σαχλός, γιατί συγκινούμε πολύ τώρα που το λέω. Και εδώ τώρα θα φροντίσω, αν θέλεις να σου το πω ξανά για μία ακόμη φορά και σε σένα, θα φροντίσω να συγκρατηθώ. Ο πατέρας λοιπόν, επειδή είχε αυτό το μεγάλο καημό να κάνει ένα γιο, ένα αγόρι, για να διατηρήσει έξω από το μανάβικο το όνομα, να μην χαθεί το όνομα έξω από το μανάβικο, έχοντας αυτό τον καημό, καταλαβαίνεις τι έπαθε όταν ο γιος του του είπε «Μπαμπά, δεν μπορώ να είμαι μανάβης». «Και τι θέλεις να γίνεις, παιδί μου», μου λέει. Τώρα είναι σαν να λέμε παραμύθια, σαν να λέμε ιστορίες. Όχι, δεν είναι σαν να λέμε παραμύθια, είναι η πραγματικότητα, είναι μια άλλη εποχή. Τι έπαθε λοιπόν ο πατέρας, ένας μανάβης, και μέσα στη λαχαναγορά, στα λεμονάδικα, να ακούει από το γιο του που έχει κάνει τόσα πράγματα για να κάνει ένα γιο για το όνομα του, να ακούει από το γιο του αυτό να του λέει «Θέλω να γίνω θεατρίνος». Και εκείνη την εποχή. Και εκείνη την εποχή. «Θέλω να γίνω ηθοποιός». Αντέδρασε άγρια, αντέδρασε θυμωμένα. Αυτό είναι το συγκινητικό που σου λέω, που θα φροντίσω να σου το πω αυτή τη φορά χωρίς να συγκινηθώ και κάνουμε τους σαχλούς. Δεν θα ήθελα να γίνω σαχλός για μία ακόμη φορά, γιατί κάθε φορά που το λέω. Όχι, μα δεν είναι. Θα φροντίσω να συγκρατηθώ. Η ευαισθησία είναι σημαντικό πράγμα όταν υπάρχει, ναι, και είναι αυτό που ξεχωρίζει τους ανθρώπους. Εγώ θέλω να μείνω στη συμπεριφορά του πατέρα. Δεν αγρίεψε λοιπόν, δεν θύμωσε, φίλε μου, με το γιο του που θέλησε να γίνει θεατρίνος σε εκείνη την εποχή. Αυτό το πιο σπουδαίο είναι αυτό που επανέλαβες, το σε εκείνη την εποχή. Σπουδαίο, σε εκείνη την εποχή να ακούς ξαφνικά, να ακούει ένας πατέρας μέσα από τα λεμονάδικα, λέμε στη λαχαναγορά, ότι θέλω να γίνω θεατρίνος, θέλω να γίνω ηθοποιός. Λοιπόν, άκου ένα σπουδαίο πατέρα που είχα, που μετά από όλα αυτά και που είπαμε και τα λοιπά, ποια ήταν η αντίδραση του, αυτό θες να μάθεις τώρα. Εδώ είναι που συγκινούμε από εδώ και πέρα και που σου είπα θα συγκρατηθώ. Με πήρε αμέσως από το χέρι και όπως ακριβώς ήμασταν μέσα στα λεμονάδικα, με τις λάσπες στα πόδια και μεγαλότσες και μετά γιατί ήταν χειμώνας, και με έφερε στην Αθήνα και εκεί πρώτο είδα την Αθήνα εγώ. Μέχρι τότε δεν ήξερα την Αθήνα, μέχρι την Κοκκινιά ήξερα. Και με πήγε απευθείας στη δραματική σχολή και με έγραψε. Έγραψε στη δραματική σχολή. Μάλιστα δεν ήξερε και πού είναι, δεν είχε τέτοια πράγματα στο μυαλό του. Και θυμάμαι ότι πριν πάμε στη δραματική σχολή, πήγαμε στο Σωματείο Ηθοποιών. Τότε ήταν ο Μεσολογγίτης, αν θυμάσαι, μάλιστα, πρόεδρος του Σωματείου, κάπου εκεί. Καρόλου περίπου εκεί. Και ρώτησε τον πρόεδρο του Σωματείου Ηθοποιών
που υπάρχει μια σχολή να πάω να γράψω. Πώς μπορεί να γίνει ο γιος του να γράψω ηθοποιός. το γιο μου, να ήθελα να με γράψει. Σχολή. Και από σύμπτωση εκεί ήταν δίπλα το Εθνικό Οδείο. Και του λέει ο Μεσολογγίτης, αυτή είναι μια σπουδαία. Το Οδείο του Καλομήρη. Το έτσι. Καλομήρη. Εγώ έχω δίπλωμα με υπογραφή Καλομήρη. Εκείνο που είναι το σπουδαίο τώρα με τον πατέρα, όταν με έγραψε στη σχολή και γράφτηκα πια εγώ, ας πούμε, και ήμουν πλέον μαθητής της σχολής της δραματικής και βγήκαμε έξω, μου είπε το εξής που δεν θα ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου. Από εδώ και πέρα θα φροντίσω να μην συγκινηθώ. Μου λέει, ξέρεις γιατί το έκανε αυτό? Την ώρα που πήγαιναμε στη στάση του λεωφορείου, γιατί τότε δεν είχαμε αυτοκίνητα και τέτοια ιδιωτικά, με το λεωφορείο πηγαίνονταν. Μου λέει, ξέρεις γιατί το έκανε αυτό? Για να μην μου πεις αργότερα ότι εγώ θα γινόμουν κάτι και εσύ με εμπόδισες, μπαμπά. Έλα λοιπόν, δείξε μου. Και τον κοίταξα έτσι και παρόλη τη μικρή μου ηλικία, του λέω, σου υπόσχομαι ότι εγώ θα σε κάνω Περήφανο. Και αυτή ήταν η φλόγα από την οποία αναπήδησε η πορεία του Τόλι Βοσκόπουλου. Τα καλοκαίρια πήγαινε στο μαγαζί με τον πατέρα σχεδόν με το ζόρι. Όπως και να το κάνουμε, η δουλειά εκεί στη λαχαναγορά ήταν αρκετά βαριά και οι συνθήκες εξαιρετικά δύσκολες. Οπότε και ο αδερφός μου είναι καλοπερασάκιας. Τις προοπτικές στη δουλειά του ηθοποιού τις έβλεπε πολύ καλύτερες και επέμενε δυναμικά όλο και περισσότερο για τη δραματική σχολή. Ο πατέρας μας, που του είχε αδυναμία και δεν μπορούσε να του χαλάσει χατήρι ποτέ, τον άφησε να πάει τελικά. Εκείνη την περίοδο είχαν καθηγητή στη σχολή έναν σπουδαίο άνθρωπο, τον Θάνο Τράγκα. Μάλιστα τα μαθήματα δεν γίνονταν μόνο στη σχολή, αλλά πάρα πολλές φορές μαζεύονταν όλοι μαζί και διάβαζαν μέσα στο ίδιο μας το σπίτι. Πού να φανταστούμε τότε, πού να ξέραμε πως ύστερα από χρόνια αυτός ο καημένος ο κύριος Τράγκας, αυτός ο τόσο καλός και ευγενικός άνθρωπος θα είχε έναν τόσο ήκτρο, ένα τόσο τραγικό τέλος. Μάθαμε τώρα τελευταία ότι ένα παλιόπαιδο που προκαλούσε φασαρίες και ασχημονούσε στη μέση του δρόμου όρμησε επάνω του και τον σκότωσε, τον θανάτωσε με βρωθιές και κλωτσιές επειδή ο σεβάσμιος ηλικιωμένος πια κύριος Τράγκας τόλμησε να του κάνει μια απλή παρατήρηση. Κρίμα, κρίμα, γιατί ήταν πραγματικά ένας σπάνιος, ένας καλός άνθρωπος. Και τώρα περνάμε, φίλοι μου, στις πρώτες κατακτήσεις του Τόλιου και λέει η αδερφή του, στο μεταξύ όμως ο αδερφός μου είχε αρχίσει να γίνεται ολόκληρο παλικάρι. Ήταν όμορφος, γεμάτος γοητεία και τα κορίτσια από τότε κυριολεκτικά παλαβώνανε μαζί του. Είχανε πάθει τρέλα με τον Τόλιο. Αυτός ήταν και ο πρώτος έρωτας, η πρώτη αγάπη? Όχι. Εγώ άρχισα να ερωτεύομαι από τα 8 μου χρόνια. Ο πρώτος μου έρωτας 7, όταν πρωτοπήγα στο δημοτικό σχολείο. Ήμουν ερωτευμένος με 3 μαθητρίες μου. Ταυτόχρονα? Ναι, Μεγάλη καρδιά. ναι. Χωρούσε πολλές μαζί. Τι να κάνω. Έτσι γεννήθηκα. Δεν είναι πως γεννιέται ο άνθρωπος. Οι γυναίκες έλεγαν ο πρίγκιπας για τον Τόλι Βοσκόπουλο και είναι πολύ πολύ γνωστό ότι τα τραγούδια σας άρεσαν σε όλους τους Έλληνες, άρεσαν όμως κυρίως στο γυναικείο πληθυσμό. Υπήρχε ένας υποτισμός και ένας ρομαντισμός που απέπνεε η παρουσία σας και τα τραγούδια σας. Θέλω να μου μιλήσετε για τις εκδηλώσεις αγάπης, τις εκδηλώσεις λατρείας που έχετε νιώσει σε αυτή την πορεία. Έχω ακούσει για παράδειγμα και το έχω ακούσει από ανθρώπους που έζησαν από κοντά την πορεία σας,
ότι υπήρξαν εκδηλώσεις που ξεπερνούσαν τα όρια, εκδηλώσεις που θυμίζουν αυτές που έχουμε δει να γίνονται στο Hollywood με τους μεγάλους στάρ του παγκόσμιου κινηματογράφου, όπως το να κόψουν μαλλιά από το ίνδαλμά τους ή να αρπάξουν ένα ρούχο του. Είναι αλήθεια, ζήσατε τέτοιες καταστάσεις? Ναι. Ναι. Έτσι μονολεκτικά? Ναι, δεν μπορώ να σου πω περισσότερα, γιατί θα περιευτολογήσω να σου πω περισσότερα και δεν μ' αρέσει, δεν θα ήθελα. Ήθελα να ξέρεις εσύ αυτά που ξέρεις για αυτά όλα και ο κόσμος που ξέρει. Αν θα μιλήσω εγώ για αυτά, θα είναι σαν να περιευτολογώ και δεν θα ήθελα. Ο πατέρας μας, βλέποντας το ενδιαφέρον του, του είχε πάρει μία κιθάρα και εκείνος με το αστήρευτο ταλέντο του την έμαθε πολύ γρήγορα. Δεν έχανε χρόνο. Μαζευόταν με τους φίλους του και τα βράδια μέσα στις γειτονιές ξεκινούσαν τις καντάδες. Εκείνη την εποχή η παράδοση της καντάδας δεν είχε σβήσει ακόμα τελείως. Που και που, σε κάποιο στενάκι, όλο και άκουγες μια γλυκιά μελωδία να σκίζει τη σιωπή της νύχτας. Αν αναρωτιέστε τώρα για τη φωνή του, αυτό το θείο δώρο ήταν ξεκάθαρα κοινωνικό. Τόσο ο πατέρας μας, όσο και η μάνα μας είχαν εξαιρετικές, πανέμορφες φωνές. Για τη μητέρα μας μάλιστα, έχω ακούσει πολλές φορές τους συγγενείς να διηγούνται ιστορίες. Έλεγαν πως όταν έβγαινε και τραγουδούσε, οι περαστικοί στο δρόμο κοντοστέκονταν, μαγεμένοι, λες και άκουγαν ένα αηδόνι με κελαϊδάει. Μια φορά, καθώς περνούσε από εκεί ο πατέρας μου, την άκουσε. Εκείνη η στιγμή του σημάδεψε τη ζωή. Ορκίστηκε να περνάει από το ίδιο σημείο κάθε μέρα, μόνο και μόνο για να την ξανακούσει. Και όταν τελικά την αντίκρισε, ο θαυμασμός για τη φωνή της μεταμορφώθηκε σε έναν έρωτα τρελό, σε ένα πάθος παράφορο. Η μάνα μας βέβαια κούτσενε ελαφρώς, αλλά αυτό το μικρό ψεγάδι ο πατέρας δεν το πρόσεξε ποτέ. Το μόνο που έβλεπε ήταν εκείνη. Όμως το ίδιο συνέβη και από την ανάποδη και η μάνα μας ερωτεύτηκε το χαράλαμπό της, τον πατέρα μας, πρώτα απ' όλα για τη φωνή του. Εκείνος ήταν ξένος, δεν ήταν από τα μέρη της. Είχε έρθει από την Καραντίνα, ένα προάστιο της Σμύρνης, και υπηρετούσε ως αποσπασμένος ενωματάρχης στη χωροφυλακή, στο χωριό της μάρας μας, τα Θύρα. Ήταν εκείνα τα λίγα, τα ελάχιστα χρόνια της μερικώς απελευθερωμένης Μικράς Ασίας, τότε που στην περιοχή είχε εγκατασταθεί η ελληνική χωροφυλακή. Η οικογένεια της μητέρας μου κατοικούσε εκείνον τον καιρό στα Θύρα. Ήταν η γενέτειρα του πατέρα της, ένας τόπος που όλοι οι χριστιανοί τον θεωρούσαν ως το πιο ασφαλές καταφύγιο για εκείνους, καθώς οι Τούρκοι της περιοχής ήταν καλοί άνθρωποι. Αυτά λέει η κόρη της μητέρας και του πατέρα και η αδερφή του Τόλιου. Συνεχίζει λέγοντας, δεν ήταν καθόλου πολεμοχαρής. Ήταν μάλιστα και η γενέτειρα του Τσακιτζή, του περίφημου Εφέ του Αηδινίου. Με τον παππού μου ήταν ομογάλακτα αδέρφια και πολύ αγαπημένα. Η μάνα αυτού του ξακουστού Τούρκου Εφέ ήταν χριστιανή και είχε μάθει το γιο της από κούνια να αγαπάει και να σέβεται τους χριστιανούς. Τα σπίτια τους στα Θύρα ήταν γειτονικά, κολλημένα το ένα δίπλα στο άλλο, και οι μανάδες τους ήταν οι καλύτερες φιλενάδες. Έτυχε μάλιστα να γεννήσουν τα αγόρια τους με διαφορά ελάχιστον μόλις ημερών, και έτσι μία φορά που η μάνα του μικρού Τουρκόπουλου έπεσε βαριά άρρωστη για καραμίνα και δεν μπορούσε να θυλάσει το μωρό της, ανέλαβε δράση η χριστιανή φιλενάδα της. Αυτή η γυναίκα ήταν η Κοτζά Νενέ, όπως την αποκαλούσε η μάνα μου, δηλαδή η προγιαγιά μου. Θύλαζε λοιπόν το Τουρκόπουλο να αλλάξει με το δικό της παιδί, μία το αίμε και μία το άλλο. Τι ακούμε φίλοι μου? Αλλά και σε άλλη μία περίσταση, όταν η προγιαγιά μου έτυχε να είναι ανήμπορη, η Τουρκάλα μάνα ανταπέδωσε και θύλασε το Χριστιανόπουλο μαζί με το δικό της.
Φίλοι μου, είναι πάρα πολύ καλά για να είναι πιστευτά όλα αυτά. Τι ακούμε σε αυτό το βιβλίο επιτέλους? Τα δύο αυτά παιδιά μεγάλωσαν μαζί, δεμένα με μία σπάνια αγάπη. Αυτή η δυνατή φιλία κρατήθηκε όλο ζωντανή ακόμα και όταν ανδρώθηκαν. Ήταν μια εποχή που όλοι οι κάτοικοι στα Θήρα, χριστιανοί και Τούρκοι, ζούσαν μονιασμένοι, αγαπημένοι, χωρίς κακίες και μίση ανάμεσά τους, σαν πραγματικά αδέρφια. Και μέσα σε αυτό το ήρεμο περιβάλλον βρέθηκε και ο πατέρας μου, έχοντας από μικρό παιδί ένα τεράστιο μεράκι για το τραγούδι και την τέχνη της ψαλτικής. Πήγαινε τακτικά στην εκκλησία του χωριού και έψελε με περηφάνεια στο δεξί ψαλτήρι. Πήγαινε τότε και η Κατίνα μία Κυριακή στην εκκλησία και άκουσε μία φωνή που δεν την είχε ξανακούσει άλλη φορά, που δέσποζε και ξεχώριζε από τη φωνή των άλλων ψαλτάδων. Δεν είχε ιδέα βέβαια πως αυτή η επιβλητική φωνή ανήκε στον ίδιο άνθρωπο που περνούσε γεμάτος λαχτάρα ξανά και ξανά έξω από το σπίτι της. Κάπως έτσι το πεπρωμένο άρχισε να υφαίνει το δίχτυ του. Η Κατίνα πήγαινε όλο και πιο συχνά στην εκκλησία για να τον ακούσει. Ο Χαράλαμπος περνούσε όλο και πιο τακτικά από την πόρτα της, μέχρι που ήρθε η στιγμή να γνωριστούν, να ερωτευθούν βαθιά και να ενώσουν τις ζωές τους. Μία απόφαση που δεν μετάνιωσαν ποτέ. Όμως το να πάει ο Χαράλαμπος να τη ζητήσει επίσημα από την οικογένειά της ήταν κάτι το αδιανόητο. Ούτε λόγος να γίνεται, και ο λόγος δεν ήταν κοινωνικός. Από τη μάνα μου και τη γιαγιά μου το ξέρω καλά, πως οι χριστιανοί της Μικράς Ασίας δεν είχαν τέτοιου είδους κολλήματα και διακρίσεις, ειδικά εκεί στις επαρχίες. Το πρόβλημα ήταν καθαρά οικονομικό. Η οικογένεια της Κατίνας ήταν πλούσια, με μεγάλη οικονομική επιφάνεια. Αντίθετα, η οικογένεια του Χαράλαμου είχε ξεπέσει τελείως, και αυτό εξαιτίας ενός πατέρα άσωτου, η γυναίκα που αδιαφορούσε παντελώς για το σπίτι του και που όταν έφυγε από τη ζωή τους άφησε ολομόναχους και πάνφτωχους στο δρόμο. Εκεί λοιπόν εντοπιζόταν η μεγάλη ασυμφωνία για τους γονείς της. Η Κατίνα όμως, ξέροντας καλά τι θα αντιμετώπιζε, πήρε την κατάσταση στα χέρια της, αντάμωσε μία μέρα κρυφά το Χαράλαμπό της, κοιτάχτηκαν στα μάτια και τα είπαν όλα στα γρήγορα. Παραδέχτηκαν ότι αγαπιούνται παράφορα, ότι δεν αντέχουν να ζουν ο ένας μακριά από τον άλλον και πως δεν τους απέμεινε πια παρά μόνο μία λύση, να κλεφτούν. Έτσι και έγινε. Κλέφτηκαν, παντρεύτηκαν και δεν το μετάνιωσαν ποτέ στη ζωή τους. Μόνο που αυτή η ευτυχία, αυτή η αδεινή χαρά δεν έμελε να κρατήσει για πολύ. Ύστερα από λίγους μήνες έγινε ο διωγμός και ο χαλασμός. Μα αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Τώρα που τα φέρνω στο μυαλό μου, θυμάμαι πόσο υπέροχες φωνές είχαν και οι δύο και πως αυτή η κοινή τους αγάπη για το τραγούδι έγινε η αφορμή να γνωριστούν και να αγαπηθούν τόσο βαθιά. Όμως, εκτός από το χάρισμα της φωνής, ήταν και οι δύο εξαιρετικοί, άριστοι μουσικοί. Ο πατέρας έπαιζε ούτη από μικρό παιδί. Την τέχνη αυτή του την είχε μάθει ένας θείος της μάνας του από τότε που εκείνος ήταν μόλις 12 χρονών. Αυτή του η δεξιοτεχνία στη μουσική, αυτή η αγάπη για το ούτη, έμελε να του σώσει τη ζωή με τον πιο αναπάντεχο τρόπο όταν πιάστηκε εχμάλωτος των Τούρκων. Η μουσική ήταν εκείνη που το γλίτωσε πολλές φορές από τη φωνική τους μανία, σώζοντας μάλιστα μαζί και αρκετούς από τους συντρόφους του. Φανταστείτε το σκηνικό, 2 φορές τον ανάγκασαν να σκάψει τον ίδιο του το λάκκο, τον έβαλαν να σκάψει το χώμα με σκοπό να τον θάψουν ζωντανό, ένα φρικτό μαρτύριο που δυστυχώς υπέστησαν πολλοί Έλληνες εχμάλωτοι. Είναι λοιπόν ολοφάνερο και αυτονόητο από ποιους κληρονόμησε ο αδερφός μου ο Τόγιος αυτή την υπέροχη φωνή, αλλά και για το πηγαίο ταλέντο του στη μουσική. Άσε το να μπει μέσα.
Έλα αγόρι μου, Όλοι μου. τα αγοράρα μου. Συγχαρητήρια μου. Ευχαριστώ πολύ φίλε. Να σε φιλήσω. Χαρά μου είναι. Τα συγχαρητήρια μου. Είσαι πολύ πολύ ωραίο. Πολύ σε ευχαριστώ. Έχω δει πολλά musical στην Ευρώπη. Είναι ένα musical που σπάνια το βρίσκουμε στην Ευρώπη. Σπάνια το βρίσκουμε στην Ευρώπη. Συγκινείς. Σου μιλάω από τα βάθη της ψυχής μου. Πολλά συγχαρητήρια. Σε ευχαριστώ πολύ φίλε μου. Είμαι και από την ίδια περιοχή που βγήκες. Με συγκινείς τώρα αυτή τη στιγμή. Είμαι από την ίδια περιοχή που βγήκες. Πολύ σε ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Πολλά θερμά συγχαρητήρια. Σε ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ, Να βάλεις και αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Έλα, είστε ο πρώτος. Ευχαριστώ αγόρι μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κι εγώ είμαι αυτή τη γενιά. Σε με το παιδί. Εντάξει. Είστε πολύ καλός. Ευχαριστώ αγόρι μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς το κορίτσι μου. Ευχαριστώ αγαπούλα μου. Ευχαριστώ κοπέλα μου. Σπέρα αγαπούλα. Στην γειτόνια. Αλήθεια. Ναι. Πού? Στη διεύθυνση. Είμαστε του Ιω, έτσι πάμε. Κοντά είμαστε. Ναι, κοντά. Φωτογραφία έτσι θα σπίτι. Ευχαριστώ αγάπη μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Καλή Γεια σας. Στο καλό. Στο καλό. Στο καλό. Να περάσουν Ελλάδα, θα πείτε όλοι, περάστε, περιμένετε. Να το δάμε. Ευχαριστώ αγόρι μου. Αλεξανδρού πολύ εφορτία. Ω, από πού? Για μένα ήρθες. Στον Αλεξανδρού πολύ. Αλήθεια λες? Με συγκινείς αγόρι μου. Πω, σε ευχαριστώ. Έλα σε φίλε. Σε ευχαριστώ πολύ. Πολύ σε ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σου. Γεια σου αγόρι μου. Από τη Θεσσαλονίκη και εγώ ήρθα για σένα. Θεσσαλονίκη. Για μένα ήρθες. Ακριβώς. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν ξέρω τι άλλο να σου πω. Σε ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Γεια σας. Γεια. Στο καλό. Είσαι αγαπούλα μου. Τι κάνεις? Καλά κορίτσι. Συγχαρητήρια πάντως. Ευχαριστώ. Ήταν απίστευτο. Ευχαριστώ κοπέλα. Και επειδή δεν μπόρεσα να σας δω πέρσι στη φαντασία, ήρθα φέτος τουλάχιστον να σας δώσω λίγα τραγούδια. Εντάξει. Ήταν πολύ καλός. Ευχαριστώ χαρά μου. Ευχαριστώ κοπέλα μου. Πολύ σε ευχαριστώ. Πάντοτε οπωσδήποτε καλύτερος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ την κόρη μου. Ευχαριστώ. Πάντα στο ύψος. Πολύ σε ευχαριστώ. Πολύ σε ευχαριστώ πολύ. Καλώς είστε. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ αγάπη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Όσο περνάνε τα χρόνια, είμαστε και γείτονες, Ναι. Ξέρεις, από τα άλλα και αφραπέδες, ας πούμε, πάρχεις να τρως το ψωμί μας. Ναι. Αν και τα γλυκά μας. Εκεί είμαστε. Ήτανε. Δεν το είδες, δεν το είδες. Και μικρός και φωτοπλίας και το ψωμί. Μικρός Πες είναι μου. αλλού. Πού πες μου. Κοκκινιά και τα Στον Κορυδαλό. Κορυδαλό. Στο θύμη το πότι. Αλήθεια. Ορίστε. Καλώς ήρθατε. Σου πολύ όμορφος. Ευχαριστώ αγάπη. Ευχαριστώ πολύ. Συγκίνησες ιδιαίτερα. Αλήθεια λες. Τι μου λένε στο σταυρό σου? Δεν θέλω να στο πάρω γιατί Όχι, σε παρακαλώ. μήπως το στερήσω αυτό το πράγμα. Ειλικρινά όμως, πραγματικά σου αρέσει. Με κάνεις και αισθάνομαι λιγάκι άσχημα. Σε παρακαλώ πολύ. Αλήθεια κάνεις αυτή τη στιγμή? Ναι. Ναι. Αλήθεια λες? Στο θεατρίνο να σου χτίσω να αρέσει. Ναι. Και μου κάνεις δώρο αυτό? Ναι. Έλα να σε φιλήσω λιγάκι. Τι με κάνεις να μην σου αρέσει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Έτσι, μόλις ο πατέρας του πήρε εκείνη την πρώτη του κιθάρα, εκείνος έπεσε με τα μούτρα. Την έμαθε πάρα πολύ γρήγορα, σχεδόν ολομόναχος. Στην αρχή βέβαια πήρε μερικά μαθήματα από έναν γέρο δάσκαλο της περιοχής. Όμως η μοίρα έπαιξε άσχημο παιχνίδι. Μετά από λίγο καιρό ο δάσκαλος τυφλώθηκε και έτσι τα μαθήματα σταμάτησαν απότομα. Να ρωτήσω ποια ήταν η πρώτη επαφή με το τραγούδι, με τη μουσική. Πότε για πρώτη φορά χτυπά την πόρτα της ζωής σας το τραγούδι? Η πρώτη επαφή με το τραγούδι με μένα ήταν από την ώρα που γεννήθηκα, που με γέννησε η μανούλα. Εγώ, όλα τα παιδιά την ώρα που γεννιόνται, κλαίνε. Εγώ την ώρα που γεννήθηκα τραγούδισα. Τραγουδούσα από εκείνη την ώρα. Υπήρχε η αίσθηση της μελωδίας. Επομένως υπήρχε το χάρισμα, λέτε, από τη γέννηση. Ο άνθρωπος γεννιέται γενικώς, όχι μόνο στο θέμα του τραγουδιού. Ο
ο άνθρωπος γεννιέται, δεν γίνεται. Άλλοι λένε ότι ο άνθρωπος γίνεται στη διάρκεια. Εγώ λέω ότι ο άνθρωπος γεννιέται. Ή θα γεννηθείς με αυτά τα προσόντα, με αυτά τα προτερήματα, ή θα γεννηθείς με αυτά τα ελαττώματα. Έτσι όπως γεννιέσαι, έτσι θα πεθάνεις. Είναι αλήθεια ότι μάθατε μόνο σας. Ναι. Διότι το άκουσα και με εξέπληξε. Ναι. Μου είπαν δηλαδή ότι ο Βοσκόπουλος κλείστηκε σε ένα δωμάτιο και είπε: εγώ όταν θα βγω θα ξέρω που ζω. 24 ώρες το 24ωρο. Αλλά πριν θα ήθελα να αναφέρω έναν σπουδαίο φίλο που με βοήθησε γι' αυτό. Και όχι μόνο σε αυτό, με βοήθησε σε πολλά πράγματα. Μιλάω για τον Κώστα τον Χατζηχρήστο, ο οποίος μου αγόρασε και τον μπουζούκι. Γιατί πού να Δεν το ήξερα. Δεν είχα Αυτό λεφτά, βέβαια. δεν το ήξερα. Και μου αγόρασε και τον μπουζούκι και μετά με πήρε και μαζί του εκεί και τα λοιπά και πήγαμε και στην Αυστραλία μαζί και πήγαμε και τα λοιπά. Και εγώ, όπως είπες, είχα κλειστεί μέσα σε ένα δωμάτιο και ξεχνούσα από την ώρα που έμπαινα στο δωμάτιο και έκλεινα την πόρτα, ξεχνούσα ότι τώρα πρέπει να φάω, ότι τώρα πρέπει να πιω νερό, ότι τώρα πρέπει να πάω στην τουαλέτα, ότι τώρα πρέπει να πιω καφέ. Ο χρόνος Τίποτα. δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε. Το μόνο πράγμα που με απασχολούσε ήταν να μάθω όσο περισσότερο γίνεται. Γιατί μου είχε μπει κάτι τι στο μυαλό μου, ότι αυτό θα με βγάλει από τη δύσκολη θέση. Όπως και έγινε τελικά. Όπως και έγινε τελικά. Μαζί όμως με τις ρομαντικές καντάδες που είχε ξεκινήσει στις γειτονιές με τους φίλους του, άρχισαν σιγά σιγά και τα πρώτα νταραβέρια με τα κορίτσια. Και εκεί ακριβώς ξεκίνησε το μεγάλο κακό. Μόλις μάθαινε η μάνα μας ότι ο γιος της, το καμάρι της, τα είχε φτιάξει με μια κοπέλα, γεννόταν στο σπίτι μας το έλα να δεις, το σώσε. Όλα άνω κάτω, μια ατελείωτη απίστευτη φασαρία. Η μάνα μας γινόταν ελάτε και να δείτε, μια αρμαθιά μεθυσμένη που λέει και η λαϊκή παροιμία. Χάλαγε ο κόσμος, γκρεμιζόταν το σπίτι. Και δεν σταματούσε εκεί, φρόντιζε να μάθει αμέσως που έμενε η κοπέλα. Έφτανε έξω από το σπίτι της και τους πήγαινε μέχρι και στη φύλακα. Τι ακούμε φίλοι μου, η μάνα είχε ερωτευτεί το γιο της και δεν τον άφηνε να γνωρίσει κοπέλες. Άρχιζε να φωνάζει και να ισχυρίζεται ότι ο γιος της είναι ακόμα ανήλικος, ότι θα του κάνουν κακό, ότι τον παρασέρνουν και ένα σωρό άλλα τέτοια τρελά και απίστευτα σκηνικά, διηγείται η αδερφή του Τόγιου. Από την άλλη μεριά, ο πατέρας πιο προσγειωμένος είχε τα δικά του κολλήματα. Τον ήθελε νωρίς στο σπίτι, δεν ήθελε με τίποτα να ξενυχτάει, φοβόμενος μη πάρει τον κατήφορο. Πολλές φορές, όταν αργούσε να γυρίσει και ήταν η ώρα περασμένη, τον περιμένανε πίσω από την πόρτα με ένα μακρύ σκουπότσιλο. Είναι βέβαιο πως αρκετά σκουπότσιλα έχουν σπάσει στην πλάτη του από αυτή την αιτία. Φίλοι μου, δεν ξέρω αν πρέπει να γελάσω ή να κλάψω με αυτά που διαβάζουμε. Μέσα λοιπόν από αυτή τη φορτική, την υπερβολική αγάπη με τη μάνα μας από τη μία πλευρά να τον κυνηγάει για να μην βγαίνει με κορίτσια και τον πατέρα μας από την άλλη να τον καρτεράει στην είσοδο με το σκουπότσιλο στο χέρι για να μην ξενυχτάει, είχε διαμορφωθεί μια κατάσταση που όπως είναι φυσικό τον έκανε να αγανακτεί. Οι γονείς μας βέβαια, δικαιολογώντας τους εαυτούς τους, λέγανε πως ό,τι κάνανε, το κάνανε καθαρά για να τον προστατέψουν για το δικό του καλό. Για εκείνον όμως όλο αυτό ήταν μια τεράστια, μια αφόρητη καταπίεση. Και αφού ολοκλήρωσε τις σπουδές του στη δραματική σχολή, ήρθε η ώρα να μπει στα βαθιά και να ξεκινήσει η σταδιοδρομία του. Στην αρχή βέβαια το μεροκάματο ήταν σχεδόν μηδενικό, μια σκέτη απογοήτευση. Είχε όμως την τύχη να έχει έναν πατέρα που δεν τον άφηνε ποτέ να στεναχωρηθεί ή να ξεμείνει από λεφτά. Τις πρώτες του επίσημες εμφανίσεις στο θέατρο τις έκανε στο πλευρό του σπουδαίου Δημήτρη Μιράτ, συμμετέχοντας στο έργο «Το κράτος του Θεού». Ο ρόλος του, όπως ήταν φυσικό για πρωτοεμφανιζόμενο, δεν ήταν μεγάλος ή σημαντικός,
Αλλά αυτό δεν είχε καμία απολύτως σημασία. Ήταν η αρχή, το πρώτο μεγάλο βάπτισμα του πυρός. Λίγο αργότερα, λέει η αδερφή του, αν θυμάμαι καλά, έκανε το ξεκίνημά του και στην επιθεώρηση. Ήταν το 1960 στο θέατρο Μετροπόλιταν. Από εκεί και πέρα ο δρόμος είχε ανοίξει. Γύρω στα 1964 άρχισε να παίζει στα μεγαλύτερα θέατρα της εποχής. Στο Αλφα, στο Διάνα, στο Καλουτά, στο Ακροπόλ και σε πολλές άλλες σκηνές. Και πάμε φίλοι μου στο γάμο εξπρές, το κυνήγι των γονιών και το χρέος του στο Περοκέ. Και λέει η αδερφή του, εν τω μεταξύ είχε γνωριστεί με τη Στέλλα Στρατηγού και την αδερφή της την Αλέκα, τον Μποζόνη και μερικούς άλλους, δεν τους θυμάμαι, ξεχνώ τα ονόματά τους. Έκαναν θίασο στο Περοκέ, που όμως δεν πήγε καλά και πολύ γρήγορα έκλεισε. Επίσης θυμάμαι πως είχε παίξει και με τον θίασο του Κούλη στο Λίκα. Μέσα σε όλο αυτό το διάστημα ήρθε η ώρα να υπηρετήσει και τη μαμά πατρίδα. Παρουσιάστηκε στο στρατό ως μηνύτης. Στην αεροπορία ήταν ο Τόιος, φίλοι μου. Και μικροδείχνατε κιόλα, έτσι δεν είναι? Πάρα πολύ. Αφού όταν υπηρετούσα στην αεροπορία, με σταματούσαν στον δρόμο του αερονομίου για να μου κάνουν έλεγχο αν είμαι εγώ αυτός που φοράω τη στολή ή πήρα του μεγάλου μου αδερφού τα ρούχα και τα φόρεσα. Έχω ακούσει αυτό ακριβώς το περιστατικό. Φαινόμουν τόσο νέος, τόσο μικρός, που δεν πίστευαν οι αστυνομικοί της αεροπορίας ότι είμαι εγώ ο ίδιος αυτός. Νομίζαν ότι είμαι ο μικρός αδερφός που πήρε τα ρούχα του μεγάλου και τα φόρεσε και κάνει τον σκατζάρι για να την κοπανίσει, Ναι. να βγει έξω. Ναι. Έχω ακούσει το περιστατικό, γι' αυτό ρώτησα αν μικροδείχνατε. Είναι αλήθεια, ναι. Όμως πριν καλά προσαρμοστεί σχεδόν από τους πρώτους μήνες της θητείας του, παίρνει μια ξαφνική απόφαση. Παντρεύεται τη Στέλλα Στρατηγού. Όπως μας εκμυστηρευόταν ο ίδιος πολλές φορές, ύστερα από χρόνια, ο πραγματικός λόγος που έκανε αυτό το γάμο εξπρές δεν ήταν μόνο ο έρωτας. Παντρεύτηκε τότε κυρίως για να μπορεί να είναι ελεύθερος με μία γυναίκα και για να γλιτώσει επιτέλους από το ανελαίητο κυνήγι της μάνας και του πατέρα. Ήθελε να βρει την ησυχία του από τα σκουπόξυλα και τους αστιφύλακες. Μάλιστα, αργότερα μου έλεγε και ξαναέλεγε να μην κάνω ποτέ τα ίδια λάθη με τους δικούς μου γιους. Μου εξηγούσε ότι εξαιτίας αυτής της αφόρητης πίεσης αναγκάστηκε να φύγει άρον από το σπίτι και να παντρευτεί σε τόσο μικρή ηλικία, σχεδόν παιδί. Μετά το γάμο, το νεαρό ζευγάρι έζησε για μερικά χρόνια στο πατρικό σπίτι της Στέλλας. Ήταν μια μικρή προσφυγική μονοκατοικία με 2 δωμάτια και μια κουζίνα, εκεί στο Περιστέρι. Μετά βέβαια, ώσπου να γνωρίσω τη Στέλλα, υπήρχαν και άλλες περιπτώσεις και άλλοι έρωτες, μόνο που δεν ευτύχησαν και δεν φτάσαμε στο να παντρευτούμε, ας πούμε. Με τη Στέλλα έγινε γάμος. Ήταν όμως ένας έρωτας. Εγώ δεν μπορώ, με λίγα λόγια Νίκο, να σου δώσω να καταλάβεις, δεν μπορώ να είμαι με μία γυναίκα για πολύ καιρό, για κάποιο καιρό, για ένα διάστημα. Δεν μπορώ να κάνω δεσμό, με λίγα λόγια, αν δεν είμαι ερωτευμένος. Δεν μπορώ, δεν γίνεται. Δεν μπορείτε τις συμβατικές σχέσεις? Με τίποτα. Όταν βλέπεις το Βοσκόπουλο και είναι χρόνια με μια γυναίκα, είναι ερωτευμένος, τελείωσε. Όμως τα σύννεφα δεν άργησαν να φανούν. Μετά την παταγώδη αποτυχία του θεάτρου Περοκέ, τα πράγματα ζόρισαν επικίνδυνα, καθώς εκείνοι ήταν οι θειασάρχες. Φορτώθηκαν στην πλάτη τους όλο το τεράστιο οικονομικό χρέος που άφησε πίσω της η παράσταση. Τα λεφτά ήταν πολλά και η κατάσταση απελπιστική. Μη έχοντας άλλη επιλογή, πήραν τη μεγάλη απόφαση να φύγουν σε περιοδεία, σε ένα μεγάλο τουρνέ στον Καναδά, με την ελπίδα να δουλέψουν σκληρά και να καταφέρουν να ξεπληρώσουν το χρέος. Πολλές φορές ο αδερφός μου έχει αναφερθεί στις συνεντεύξεις που έχει δώσει κατά καιρούς σε κάτι δύσκολα χρόνια που πέρασε, που δεν είχε τσιγάρα να καπνίσει και περνούσανε με τη σύνταξη της πεθεράς του. Τα στενάχωρα χρόνια της ζωής του ήταν τα χρόνια αυτής της περίοδου, όταν προσπαθούσε να βγάλει αυτό το χρέος.
Ωστόσο, ξεκινήσατε με ένα μεγάλο χρέος. Το ξεκίνημα δηλαδή, από αυτά που διάβασα και από αυτά που άκουσα, έγινε αρνητικά. Με το ταμείον μείον έγινε το ξεκίνημα του Τόλι Βοσκόπουλου. Πόσα ξέρω. Θέατρον Περοκέ το 1962. Έτσι δεν είναι? Όχι, δεν ξεκίνησα έτσι. Λίγο πριν. Βέβαια. Τώρα εσύ μου βγάζεις τα χρόνια. Εγώ ρίχνω ιδέες για να με Αλλά εγώ διορθώνετε επειδή- και να βγάζω ειδήσεις. Βγάζεις τα χρόνια μου βασικά. Γιατί λες χρονολογίες και... Τις ξεχνώ, δεν Εγώ ξανά όμως αναφέρω άκουσα, ημερομηνία. όχι. Θα λέω Περοκέ. Όχι. Επειδή εγώ δεν είμαι από αυτούς που κρύβουν τα χρόνια τους καθόλου, μπορείς να χρησιμοποιείς και χρονολογίες. Να πάω στην ουσία. Και η ουσία είναι ότι σε τόσο νεανική ηλικία και πάνω στο ξεκίνημα μπαίνετε με ενθουσιασμό σε αυτή τη δουλειά και φορτώνεστε με ένα χρέος που για την εποχή ήταν εξωπραγματικό, ήταν τεράστιο χρέος. Γιατί εγώ επειδή βιαζόμουν, είχα δώσει την υπόσχεση στον Μπαμπάκα και ήθελα να του δείξω όσο γινότανε νωρίτερα τι θα κάνω, θα τηρήσω την υπόσχεσή μου. Βιαζόμουν και έκανα επιχείρηση δική μου. Τότε αυτή η δουλειά που λες τώρα Ήταν δική σας παραγωγή. δική μου επιχείρηση, δική μου παραγωγή. Και βέβαια καταλαβαίνεις ότι εγώ δεν είχα χρήματα τότε. Όλη αυτή η δουλειά στήθηκε με δανεικά τότε. Με δανεικά Με και, δάνεια. και αγύριστα που δεν γυριστήκαν ποτέ. Τα μόνα πράγματα που πλήρωσα. Έφαγα πάρα πολύ ξύλο τότε από όλους αυτούς που είχα χρεωθεί. Και να είναι καλά οι Κατελαναίοι. Οι Κατελαναίοι είχαν τότε κάτω από το Περοκέ, είχαν μέσα στις δουλειές τους, τις πολλές που είχαν και μια σαν ταβέρνα στη Σταριά που είχαν δει την ταλαιπωρία που τραβούσα και το ξύλο που έτρωγα κάθε μέρα. Ζώρικο ξεκίνημα. Πολύ ξύλο. Ζώρικο Ερχόταν αυτός, ας πούμε, αυτοί δύσκολο που... ξεκίνημα. Ναι, βέβαια, αυτοί που μου είχαν, ας πούμε, πουλήσει τα Τα φώτα, το ένα, αυτοί το που άλλο. είχαν κάνει τα σκηνικά, αυτοί που είχαν κάνει... και θέλουν τα λεφτά τους άνθρωποι. Τα λεφτά δεν βγαίνανε και από πού να πληρώσω. Και τα πλήρωναν με το ξύλο. Δεν δέρνανε. Το είχαν δει αυτό οι Κατελαναίοι και εκτός το ότι με σώζανε κάθε φορά που ερχόντουσαν να με δίρουνε, μου φέρανε και έτρωγα κιόλας. Κάπως έτσι πήραν το δρόμο για την Αμερική και μετά για τον Καναδά. Για να είμαι τελείως ειλικρινής μαζί σας, δεν θυμάμαι με απόλυτη σιγουριά που πήγαν πρώτα στην Αμερική ή στον Καναδά. Τέλος πάντων, ας μην κολλάμε εκεί, μικρή σημασία έχει το ποιος ήταν ο πρώτος σταθμός. Το μόνο σίγουρο και ουσιαστικό είναι πως το κλίμα εκεί πέρα δεν τον ωφέλησε καθόλου. Αντίθετα, τον τσάκισε. Αρρώστησε πάρα πολύ βαριά σε σημείο που έκανε μέχρι και αιμόπτηση. Η ανησυχία χτύπησε κόκκινο και όλοι φοβήθηκαν για φυματίωση. Βλέποντας την κατάσταση να φτάνει στο προχώρητο, είδαν και απόειδαν, τα μάζεψαν άρον-άρον και επέστρεψαν εσπευσμένα στην Ελλάδα. Τώρα, αν ήταν πριν ή μετά από αυτό το ταξίδι στον Καναδά, δεν μπορώ να θυμηθώ με ακρίβεια. Έχει περάσει εξάλλου πάρα πολύ καιρός από τότε. Μάλλον, αν έπρεπε να μαντέψω, πρέπει να έγινε πριν. Και αυτό γιατί μετά από εκείνη την περιπέτεια στον Καναδά, ο αδερφός μου φοβόταν πλέον τρομερά τα μεγάλα ταξίδια και τα απέφευγε με κάθε τρόπο. Όπως και να έχει, μέσα σε αυτό το διάστημα πήγε σε περιοδεία με τον θείασο του σπουδαιότερου Κώστα Χατζηχρήστου στην Αυστραλία. Δεν ρε Θανάση να μην είναι αληθινός συνταγματάρχης. Γελιάτε που το Θανάση, τι τα φοράμε τώρα. Είμαστε καλά. Σε λιγάκι εγώ σου λέω πάω για άλλο γαλόνι. Και για τίποτε άλλο. Μόνο και μόνο για πείσμα αυτήν η στριμάδα της πρόσωπης. Να της αποδείξω ποιος είμαι. Και αν είναι αληθινός συνταγματάρχης. Άμα είναι αληθινός συνταγματάρχης, το πολύ πολύ θα χάσω και ένα γαλόνι τι έγινε. Από χθες το βράδυ έχω οικονομήσει τόσα πολλά, ας έχω ένα λιπτότερο. Και κάπου εδώ το ταξίδι της επιστροφής από την Αυστραλία κλείνει έναν μεγάλο κύκλο δοκιμασιών για να ανοίξει όμως ένας άλλος γεμάτος φώτα, δόξα αλλά και θυελλώδεις έρωτες. Στο επόμενο 5ο επεισόδιο ο Τόλιος αφήνει οριστικά πίσω του το θεατρικό σανίδι
και κάνει τα πρώτα του ιστορικά βήματα στο πάλκο. Θα δούμε πως βρέθηκε στο πλευρό της Μπελίντας, πως έπιασε για πρώτη φορά το μπουζούκι στα χέρια του και πως κατάφερε να κατακτήσει την κορυφή της νυχτερινής Αθήνας, φέρνοντας επαναστατικούς νεοτερισμούς που άλλαξαν για πάντα τη διασκέδαση. Μπαίνουμε στα άδυτα του θρυλικού μόστρου και παρακολουθούμε τη μεγάλη άνοδο αλλά και το τίμημα της επιτυχίας. Οι πρώτες κρυφές απιστίες, τα παθιασμένα ειδήλια με τη Δούκισσα και τη Ζωή Λάσκαρη και το αναπόφευκτο διαζύγιο με τη Στέλλα Στρατηγού, μια γυναίκα μοναδική που παρά τον χωρισμό έμεινε για πάντα πιστή του φίλη. Θα μιλήσουμε για τη συνάντησή του με τη Μαρινέλα, τη μυθική βίλα στη Γλυφάδα και το πόσο Τόιος, βασισμένος αποκλειστικά και μόνο στην αξία του, νίκησε την επαγγελματική τελμάτωση, φτάνοντας μέχρι την ιστορική βίλα της Ρένας Βλαχοπούλου στην Κηφισιά. Όμως η μοίρα κρυβεί ένα σκληρό πρόσωπο. Μετά από 8 χρόνια υπομονής έρχεται η Τζορντίνα και μαζί της η δικαστική γαστροαραγία, η παγωμένη αδιαφορία και μια απίστευτη ατυχία με τις γυναίκες που του σημάδεψε την ψυχή. Μην το χάσετε φίλοι μου, το επόμενο επεισόδιο θα γράψει ιστορία όπως και όλο το βιβλίο μέχρι το τέλος. Γι' αυτό κάντε μια εγγραφή τώρα και κοινοποιήστε όλα μας τα βίντεο. Το Brick Music 365, να ξέρετε, δεν είναι δικό μας κανάλι, είναι δικό σας κανάλι και αυτό να το καταλάβετε. Σας χαιρετώ μέχρι το επόμενο συναρπαστικό επεισόδιο.